pod.gr. Το τένις έχει νέα βασίλισσα. Τη λένε Έμα Ραντουκάνου και κατέκτησε το US Open πριν λίγες μέρες. Είναι 18 χρονών και είναι η πρώτη Βρετανίδα που κερδίζει τίτλο Grand Slam μετά τη Virginia Wade στο Wimbledon του 1977. Καλά ακούσατε. Του 1977. Μάλιστα ξεκινώντας από τα προκριματικά. Η πρώτη παίκτρια στην Open Era που ξεκινάει από τα προκριματικά και φτάνει στην κορυφή. Και χωρίς να χάσει σετ σε ολόκληρο το US Open. Παραμύθι σκέτο. Δεν είναι hype. Είναι πραγματικότητα. Δήλωσε η θρυλική Μαρτίνα Ναυρατίλοβα των 18 τίτλων Grand Slam και κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει μαζί της. Γεννημένη στον Καναδά, από Κινέζα μητέρα και Ρουμάνο πατέρα, η Ραντουκάνου μετακόμισε με την οικογένειά της στην Αγγλία σε ηλικία 2 ετών. Στους γονείς της άρεσε να παίζουν τένις στο πάρκο. Η μικρή Έμα τους έβλεπε, της άρεσε και αφού πρώτα πέρασε από την υπασία, το μπάσκετ, την κολύμβηση και τον μπαλέτο, κατέληξε στο να πιάσει μια ρακέτα και να κατακτήσει τον κόσμο. Πάντα ήθελα να είμαι ball girl. Ήταν το όνειρό μου, δήλωσε αφού έπαιξε με την Kate, σύζυγο του πρίγκιπα William και δούκισσα του Cambridge. Πλέον ζει ένα άλλο όνειρο, ακόμα μεγαλύτερο. Ποτέ δεν σκέφτηκα ότι θα κατακτήσω συγκεκριμένο αριθμό Grand Slam. Σκεφτόμουν πάντα ότι θέλω να νικάω. Όταν παίζω στα καλύτερά μου, τότε το ευχαριστιέμαι. Ακόμα προσαρμόζομαι σε αυτό το επίπεδο. Σκέφτομαι πως ίσως δεν έχω την ευκαιρία να ξαναφτάσω εδώ. Οπότε προσπαθώ πάντα να το απολαμβάνω. Κάνει τα πάντα εκπληκτικά. Είναι πανέξυπνη και πολύ προσγειωμένη. Έχει τεράστια φιλοδοξία και αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που με γοήτευσε πάνω της όταν γνωριστήκαμε πριν μερικά χρόνια. Είναι γεννημένη για να παίζει τένις και λατρεύει να βρίσκεται στο κόρτ. Τρέχει πάνω κάτω, το οργώνει. Ειλικρινά, πιστεύω ότι το όριό της είναι ο ουρανός. Λέει για αυτήν ο πατριός του Άντι Μάρεϊ και πρώτος της προπονητής Νάιτζελ Σίαρς. Χρειάστηκε μόλις 18 χρόνια για να φτάσει στην κορυφή. Μόλις 1 ώρα και 24 λεπτά για να νικήσει τη Μαρία Σάκαρη στον ημιτελικό της Νέας Υόρκης. Μόλις ένα καλοκαίρι για να ανέβει από το νούμερο 338 στο νούμερο 23 στην κατάταξη. Είναι η Έμα Ραντουκάνου και η εκτόξευσή της μόλις ξεκίνησε. Ήταν το podcast «Τι φάση» σήμερα με τον Δημήτρη Ρούσο. Στους ήχους η Χρύσα Κούρεντα. «Τι φάση» ένα podcast που διασώζει λόγια και απόψεις μέσα από τον καταιγισμό της επικαιρότητας. Μια θετική ματιά στην καθημερινότητα με την υπογραφή των ανθρώπων του pod.gr. Pod.gr. Το καλό να ακούγεται.